μας. Λοιπόν, η Διάννα είναι ολιστική θεραπεύτρια και σήμερα τη φωνάξαμε εδώ γιατί από την αρχή και από το πρωί λέμε για την εγκυμοσύνη, για τις ορμόνες και γενικότερα τι αλλαγές φέρνει στο σώμα της γυναίκας. Επειδή λοιπόν είναι μια πάρα πολύ γλυκιά περίοδος, αλλά ταυτόχρονα υπάρχουν πολλές αλλαγές στο σώμα και με τις οποίες η γυναίκα δεν είναι τόσο εξοικειωμένη, η Διάννα θα μας δείξει πώς να μην κάνει ραγάδες στο σώμα, που είναι σύνηθες γιατί φουσκώνει, ξεφουσκώνει μια κυλίτσα. Δέρμα είναι αυτό, οπότε κάνει μικρές έτσι λοιπόν, σαν ρηγούλες δεν είναι. Είναι μια χαλάρωση του δέρματος που συνήθως εμφανίζεται σαν κάτι ασημένιο. Δηλαδή βλέπεις το δέρμα και χαλαρώνει και βγάζει αυτό του χελιού ένα πράγμα. Χαλάρωση είναι ξαφνικά το δέρμα επειδή φουσκώνει, το τραβάει και το τσακίζει, σπάει. Ακριβώς αυτό. Ανοίγει το δέρμα κυρίως όταν είναι αφυδατωμένο, ναι. Οπότε αρχίζει ο λιπόδης ιστός που έχει μεγαλώσει από κάτω γιατί αυξάνεται το βάρος και τραβιέται και αυτό τσιτώνει την πάνω στη βάδα της επιδερμίδας. Οπότε εκεί βλέπουμε αυτό το φαινόμενο που λέμε τις ραγάδες, που είναι το πιο ανησυχητικό για όλες τις γυναίκες. Η Αμάντα θα μας βοηθήσει έτσι ώστε να δείξουμε την εφαρμογή σε αυτά τα πολύ όμορφα πράγματα που θα μας δείξει η Διάννα και επίσης θα μας δείξει, επειδή γενικότερα ο τοκετός για όλες τις γυναίκες είναι μια στιγμή που ψιλοφοβούνται, εν πάση περιπτώσει έρχονται και αντιμέτωπες με καταστάσεις που δεν τις ξέρουν μέχρι εκείνη τη στιγμή. Θα μας δείξει λοιπόν έναν τρόπο έτσι ώστε να χαλαρώσουν οι γυναίκες κατά τη διάρκεια του τοκετού. Στον αέρα λοιπόν υπάρχει μια γλυκιά ατμόσφαιρα για αυτές και να είναι πολύ πιο όμορφη αυτή η όλη διαδικασία και να μην φοβούνται τίποτα την ώρα που μπαίνουν για να φέρουν στον κόσμο το παιδάκι. Τι ωραία, πολύ χρηστικά όλα. Με τι θα ξεκινήσουμε? Λοιπόν, λέω να ξεκινήσουμε με το λάδι για τις ραγάδες, εφόσον έχουμε και την όμορφη κοπέλα μας εδώ, να σας δείξω λίγο πώς κάθε γυναίκα μόνη της να το κάνει πάνω στην κυλίτσα της. Δηλαδή, όταν μου είπανε τα κορίτσια, τη λέει κάτω λέει πάνω σου, λέω εγώ δεν μπορώ να σας το δείξω. Είναι πολύ ντροπαλή. Η Αμάντα να πούμε ότι δεν έχει ούτε μία. Η Αμάντα δεν έχει ραγάδες, οπότε είναι πολύ εύκολη η δουλειά μου. Έχει μια μέση η Αμάντα από εδώ που τη βλέπω εγώ. Αμάντα, τι θα το βρει, έτσι να σε πιάσω το κλείσω. Ποια είναι τα συστατικά, γιατί η μεγάλη μαγεία στον τρόπο που εργάζομαι εγώ σαν ολιστική θεραπεύτρια είναι τα βότανα, τα αιθέρια έλαια και γενικά η ενέργεια των κρυστάλλων. Γι' αυτό σας έχω φέρει και πολλούς θεραπευτικούς κρυστάλλους να δείξουμε σήμερα. Πάμε. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το λάδι μας, το οποίο είναι ένα μείγμα από μανταρίνι και από λεβάντα. Γιάννα, συγγνώμη και λίγο θα σας διακόψω. Ήδη βλέπουμε και την κάρτα όπου μπορείτε εσείς από το σπίτι να σημειώσετε τι ακριβώς χρειάζεται για να κάνετε αυτό το λαδάκι, με το οποίο θα περιποιηθείτε την κυλίτσα σας έτσι ώστε να μην κάνετε ραγάδες. Και την εφαρμογή θα μας τη δείξει τώρα η Γιάννα. Να μαζέψουμε λίγο το μπλουζάκι της Αμάντα. Λοιπόν, Αμάντα θα πάρεις και μία βαθιά αναπνοή. Λοιπόν, η κίνηση που κάνουμε, επειδή όσο να είναι στο στομάχι επάνω, και ειδικά όταν έχεις τη φουσκωμένη κυλίτσα σαν τη δικιά μου, πρέπει να πηγαίνεις αρκετά περιμετρικά. Δηλαδή δεν μπορούμε να πηγαίνουμε επάνω με τη μία και να πιέζουμε. Θέλει πολύ χαλαρές κινήσεις και ουσιαστικά πηγαίνουμε γύρω-γύρω από το ηλιακό πλέγμα. Κυκλικά δηλαδή. Κυκλικά. Το ηλιακό πλέγμα κάθεται λίγο πιο πάνω από τον αφαλό, είναι το κεντρικό μας ενεργειακό τσάκρα. Οπότε πηγαίνουμε σιγά και κοιτάμε να ενυδατώσουμε αυτή την περιοχή και όταν κάνουμε αυτό το μασάζ, αυτό που θέλουμε να πετύχουμε είναι να σκεφτόμαστε κάτι πολύ θετικό. Να σε ρωτήσω όμως κάτι τώρα στην Αμάντα, η οποία φυσικά δεν έχει μέσα εμβριωτικά. Μπορείς να έχεις μια μεγαλύτερη πίεση γιατί ούτως ή άλλως δεν σε ενοχλεί κάτι. Οι γυναίκες σε αυτή την κατάσταση, σε ενδιαφέρουσα κατάσταση, από ποιο μήνα μπορούν να κάνουν αυτό το μασάζ και πόση μπορεί να είναι η πίεση που μπορείς να ασκείς ή σε καθοδηγεί το έμβριο που... Σε καθοδηγεί και το έμβριο που βρίσκεται, αλλά είναι και μια ωραία διαδικασία να το αισθάνεσαι κι εσύ. Δηλαδή, όσο αντέχει κάθε γυναίκα μόνη της να πιέσει, είναι καλό. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να είναι σαν χάδι. Γιατί ουσιαστικά είναι ότι χαϊδεύεις το μωρό εκείνη την ώρα, επικοινωνείς μαζί του. Και γι' αυτό και κάνεις και τις θετικές σου σκέψεις. Και μπορεί να γίνει και από τους πρώτους μήνες, δηλαδή στο δεύτερο-τρίτο μήνα. Καλό είναι τα αιθέρια έλαια τους πρώτους 3 μήνες να μην τα χρησιμοποιούμε. Από τον 4ο-5ο μήνα και μετά ενδείκνυται να το κάνουμε σε καθημερινή βάση. Και επίσης το άλλο, όταν ξεκινάμε από την κυλίτσα, δεν βγαίνουν μόνο σε αυτά τα σημεία, αλλά και στα πλάγια. Βγαίνουν και στα πλάγια και πίσω. Γιατί πολλές φορές όπως μας τραβάει ο όγκος του βάρους μπροστά, μπορεί να ανοίξει πίσω εδώ, στη μέση. Οπότε πάντα πάμε τα χέρια μας και κάνουμε και από πίσω. Ξέρεις τι θέλω να σε ρωτήσω, Διάννα, την ώρα που κάνεις αυτές τις κυκλικές κινήσεις, πόση ώρα μπορεί να πάρει αυτή η διαδικασία του μασάζ και πόσο συχνά μέσα στη διάρκεια της ημέρας, δηλαδή μπορεί να γίνει πάνω από 1-2 φορές την ημέρα? Μια γυναίκα που το κάνει μόνη της στο σπίτι μετά το μπάνιο της, 5 λεπτά, 10 λεπτά μπορεί να το αφιερώσει να κάνει αυτό το πρωί με του ντους της, το βράδυ μετά από ένα ζεστό χαλαρωτικό μπάνιο. Τώρα, όταν έρχεται κάποιος στο Holistic House, έρχεται σε εμάς και το κάνουμε εμείς, εκεί επειδή έχουμε και άλλες τεχνικές που δεν τα δείχνουμε όλα σήμερα, θα κρατήσει και μισή ώρα.
Οπότε, γιατί μετά συνδυάζουμε να κάνουμε και στα πόδια, να κάνουμε και στο ντεκολτέ. Γιατί το άλλο με την εγκυμοσύνη είναι ότι έχουμε πάντα βάρος στα πόδια, πρίζονται, οι λεμφαδένες είναι τοξινωμένοι, οπότε κάνουμε και το ντεκολτέ, κάνουμε και τους ώμους, κοιτάμε να χαλαρώσουμε την έγκυο από διάφορες μεριές. Πώς αισθάνεσαι με αυτό? Πάρα πολύ έγκυος. Αν κάποια κοπέλα, αυτό που είπε η Μαρία τώρα, δεν είναι έγκυος και θέλει να χρησιμοποιήσει αυτό το λάδι με τα αίθρια έλαια μετά τον ντουζ για να υδατώσει απλά την επιδερμίδα της. Καλό δεν είναι. Μόνη της, σε οποιαδήποτε σημείο του σώματος αισθάνεται ότι έχει ραγάδες και το αφήνει και κυρίως το βράδυ πριν κοιμηθεί. Είναι καλό τα αιθέρια να μένουν όλο το βράδυ πάνω στην επιδερμίδα. Να ρωτήσω και κάτι τελευταίο και να περάσουμε στο επόμενο, γιατί πραγματικά και αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό. Επειδή οι ραγάδες μπορεί να κάνει μια γυναίκα και στο στήθος, γιατί μερικές μπορούν να πάρουν αρκετά κιλά. Μπορεί να γίνει η ίδια εφαρμογή πάλι με κυκλικές κινήσεις. Ακριβώς. Στο στήθος. Απλώς στο στήθος. Μπορούμε να το δείξουμε. Όχι, δεν θα το δείξουμε. Νόμιζα ότι ήθελες να... Εντάξει. Δεν θα το δείχναμε, μην ανησυχείς. Απλώς στο στήθος αυτό που κάνουμε είναι πάντοτε να πηγαίνουμε γύρω-γύρω από το στήθος. Πώς γίνεται όμως αυτό το λάδι, θέλεις να μας δείξεις? Λοιπόν, να σας δείξω πώς το φτιάχνουμε. Το δείξαμε και στην κάρτα. Πες μου, μη σκέψεις. Εδώ έχουμε ένα μείγμα από αγνό μυγδαλέλαιο και από λάδι από βερικοκό, που είναι αυτό που λέμε το carrier oil, εκεί που πρέπει να ρίξουμε μέσα τα αιθέρια. Γιατί αιθέρια μόνα τους πάνω στο δέρμα απαγορεύεται να τα ρίχνουμε, γιατί είναι πάρα πολύ δυνατά. Οπότε βάζουμε γύρω στα 10 ml, τα 10 ml είναι περίπου 2 κουταλιές της σούπας. Για να μην μπερδευτούν, η κάρτα αυτή που δείχνουμε είναι για το λάδι που είναι το χαλαρωτικό για τον τοκετό. Εμείς λέμε να δείξουμε η κάρτα που αφορά στο λάδι που κάναμε μασάζ πάνω στην κοιλιά της Αμάντας, έτσι ώστε να αποφύγουμε ακριβώς. Μάλλον εσύ άνοιξε αυτό που δεν έχουν λάδια τα χέρια σου, που να το πατήσεις και να το στρίψεις. Οκ. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι αιθέριο από λεβάντα και αυτό είναι το αιθέριο από το μανταρίνι. Ωραία. Οπότε βάζουμε στο μπολάκι μας μέσα 5 σταγόνες από το ένα και 5 σταγόνες από το άλλο. Το οποίο ούτως ή άλλως το βλέπουμε Αμάντα την κάρτα. Τώρα, αυτά τα συμπυκνωμένα αιθέρια μπορεί ο κόσμος να τα βρει σε κάποια από τα φαρμακεία που έχουν φυτικά προϊόντα, μπορούν να τα βρουν σε διάφορους άλλους προμηθευτές. Εγώ τα δικά μου τα φέρνω τα πιο πολλά από την Ασία και από την Αγγλία, επειδή ήμουν 20 χρόνια στο εξωτερικό. Στην Αγγλία. Είναι καταπληκτικά, μυρίζουν πάρα πολύ ωραία. Και αυτό είναι τώρα το έτοιμο αποτέλεσμα. Από το λαδάκι που είδαμε που έκανε εφαρμογή. Μυρίζει το κεφάλι. Ναι, το μανταρίνι μυρίζει τέλεια. Πάμε όμως, εγώ πραγματικά μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση αυτό το σπρέι, το οποίο πραγματικά βοηθάει τις γυναίκες να φύγει αυτή η χειρουργίλα που λέω. Είναι αδόκιμος όρος, πραγματικά. Λοιπόν, εγώ σας το έχω βάλει σε ένα εύκολο μπουκαλάκι σπρέι. Μπορείτε να το βάλετε σε οποιοδήποτε θέλετε εσείς, αρκεί να το έχετε μαζί σας όταν πάτε στο μεευτήριο. Αυτό είναι πιο πολύ. Να δούμε και την κάρτα. Είναι πιο πολύ δουλειά για τους συζύγους αυτό. Αυτό θα σου λέγα. Γιατί όταν η γυναίκα κυλοπονάει εκείνη την ώρα και θέλει να γεννήσει, δεν νομίζω ότι σκέφτεται πού το σπρέι μου να ψεκάσω στην ατμόσφαιρα. Οπότε ο σύζυγος πρέπει να το έχει φτιάξει στο σπίτι από πριν. Χρειάζεται ένα ποτήρι νερό ουσιαστικά και μέσα πάλι βρύσις ή απεσταγμένο? Καλύτερα είναι απεσταγμένο. Καλύτερα είναι να είναι ή του μπουκαλιού, Evian ή από το Brita Jug, αυτά τα φιλτραρισμένα νεράκι το οποίο να μην... ή από σίδερο. Ή από σίδερο, ναι. Λοιπόν, και βάζουμε σε αυτό το νερό μέσα πάλι τα αιθέρια μας, τα συμπυκνωμένα και έχουμε πάλι 3 με 5 σταγόνες από λεβάντα, 3 με 5 σταγόνες από γεράνι ή και περγαμότο ή και από φασκόμηλο. Οπότε γίνονται διαφορετικοί συνδυασμοί. Τώρα, το φασκόμηλο αυτό που κάνει καθαρίζει πάρα πολύ την ατμόσφαιρα. Το περγαμόντο τονώνει ψυχικά την έγκυο για να μην αισθάνεται τόσο πολύ τον πόνο. Και το γεράνι βοηθάει πάρα πολύ στην καθαρότητα του μυαλού της. 2 ερωτήσεις έχω. Ναι. Πρώτον, πόσες μέρες μπορεί πριν να το έχει κάνει, γιατί επειδή λες ότι είναι μια διαδικασία την οποία πρέπει να την κάνει ο άντρας και επίσης να ψεκάσει, γιατί εκείνη την ώρα η έγκυος είναι σε έναν άλλο κόσμο, σίγουρα, δηλαδή στον κόσμο που πονάει και όλα αυτά. Πόσες μέρες μπορεί να μείνει μέσα σε μια συσκευασία έτσι ώστε μπορεί να το έχει έτοιμο? Μπορεί να μείνει και 4-5 μέρες και να το έχει στο ψυγείο. Άρα προς τις τελευταίες μέρες που περιμένει μια γυναίκα να γεννήσει. Όπως ετοιμάζει τη βαλίτσα της μόλις τα υπόλοιπα, ετοιμάζει και το σπρέι της. Γιατί αυτό θα χαλάσει μετά? Από τη στιγμή που βάζουμε το νερό. Από τη στιγμή που έχει αιθέρια, τα αιθέρια είναι σαν φυσικό συντηρητικό. Δεν χαλάει. Απλώς μπορεί να χάσουν λίγο την ενέργειά τους.
Και γι' αυτό και τα ψεκάζουμε στην ατμόσφαιρα πάρα πολύ γρήγορα. Πόσους ψεκασμούς μπορεί να κάνει έτσι ώστε να μην της φέρει δυσφορία η μυρωδιά, γιατί επειδή είναι έντονη η μυρωδιά. 5-6 ψεκασμούς στον αέρα, σε όλο το δωμάτιο, όχι πάνω από την γυναίκα, απάνω γύρω-γύρω στην ατμόσφαιρα. Στην ατμόσφαιρα, ωραία. Εμείς έχουμε ψεκάσει και είναι καταπληκτική η ατμόσφαιρα εδώ, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Κάντε το και εσείς από το σπίτι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Νεράκι, τα εθέρια έλαια, να το βλέπετε εδώ. Ακόμα και αν δεν έχετε έγκυο. Ακόμα και αν δεν είσαστε σε εγκυμοσύνη. Και αν είστε με ένα πόνο. Δεν μου λες, Διάννα, επειδή ακριβώς έχουμε μιλήσει και με τον Νίκο είχαμε πει ότι είχατε κάνει και το θέμα με τους κρυστάλλους και επειδή είπαμε γενικότερα και σε μια επόμενη εκπομπή θα δείξουμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε τη διάθεση αντρών και γυναικών με τη βοήθεια των κρυστάλλων, έτσι ώστε να έρθουμε στην κατάσταση που είσαι εσύ, δηλαδή κυλίτσα φουσκωμένη για να το πω